Καλημέρα, καλημέρα σε μας. Καλό μήνα. Και τέλος πάντων, ας το ευχηθούμε και αν, ακόμα και αν δεν είναι, ας τον κάνουμε εμείς οι ίδιοι όσο μπορούμε καλύτερο. Μακάρι είναι στο χέρι μας όλα, βρεά. Πώς μας δικιάσει, δεν είναι όλα στο χέρι μας. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Λοιπόν, από εκεί και έπειτα όμως, αυτό που λείπει στις μέρες μας είναι άνθρωποι που μπορεί να είναι μέσα σε όλα αυτά που συμβαίνουν, να διατηρούν την αισιοδοξία τους όσο γίνεται, δηλαδή να έχουν ένα θετικό βλέμμα όπως μπορούν προς το μέλλον, να διατηρούν την ανθρωπιά τους επίσης, γιατί αυτό νομίζω ότι έχει αρχίσει να χάνεται, πολύ σημαντικό. Οπότε ας το προσπαθήσουμε. Μας λείπουν οι ρομαντικοί άνθρωποι. Και όταν λέω ρομαντικοί άνθρωποι δεν εννοώ ηλιοβασιλέματα και λουλούδια. Καταλαβαίνετε νομίζω πώς το εννοώ αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνουμε και θα δώσω. Ευαίσθητοι, τρυφεροί, εκδηλωτικοί στο συναίσθημά τους, όσο μπορούμε να μην χάνουμε την ανθρωπιά μας, γιατί δυστυχώς έτσι όπως είναι τα πράγματα, είναι πολύ εύκολο. Μα έχουμε γίνει απόμακροι. Το μόνο που δεν μπορούμε να καταλάβουν κάποιοι, το μόνο που μας σώζει είναι να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι. Φυσικά. Κάνοντας αυτόν τον πρόλογο, θα μιλήσουμε σήμερα για τον Νοέμβριο. Λοιπόν, για αυτόν τον μήνα, ο οποίος τουλάχιστον από αστρολογικής πλευράς έχει κάποια σημεία που θέλουν μία προσοχή. Δηλαδή, εκεί κοντά στις 13 του μήνα, 13 Νοεμβρίου, που έχουμε μία νέα σελήνη, είναι σε αντίθεση με τον ουρανό. Όταν μιλάμε για ουρανό, μιλάμε συνήθως για λίγο χαοτικές καταστάσεις. Άρα, υπάρχει ένα στοιχείο τέτοιο μέσα στο μήνα και με κάποιες όψεις που έχουμε στις 11, 13 είπαμε, 18, σημειώστε τα αυτά. Αν και σας τα έχω αναλυτικά στο smu.gr, έχω τις ευνοϊκές και τις δύσκολες μέρες για να ξέρετε πώς πρέπει έτσι να φτιάξετε το πρόγραμμά σας. Δεν πάμε, ας πούμε, όταν έχουμε κάτι δύσκολο να διεκπεραιώσουμε, δεν πάμε να το κάνουμε μια πολύ έτσι αντίξω ημέρα αστρολογικά. Λοιπόν, και υπάρχουν και καλές όμως όψεις μέσα στο μήνα και πολύ βασικό ότι θα είναι και η Αφροδίτη στο ζυγό, που όσο να είναι, είναι βοηθητική και στις σχέσεις μας και στην προσωπική μας ζωή και στα ερωτικά, αλλά λίγο βοηθά και στο κομμάτι των οικονομικών. Πάμε να δούμε για τον καθένα ξεχωριστά, για να προλάβω έτσι να πω για όλους.